Έλα στον παππού. Γεια σας φίλοι μου καλοί. Λέω σήμερα να σας γλυκάνω πάλι λίγο. Βγήκανε τα πορτοκάλια, είναι άφθονα πλέον στην αγορά. Οπότε θα σας κάνω μια φανταστική πορτοκαλόπιτα. Σαν πρώτη φάση έχω εδώ φλούδα από ένα λεμόνι, ξύσμα από ένα πορτοκάλι, γάλα, ζάχαρη, χυμό πορτοκαλιού, corn flour και 2 αυγουλάκια. Με αυτά θα κάνουμε την κρέμα. Τα υπόλοιπα υλικά στη δεύτερη φάση. Θα ρίξω το γάλα στην κατσαρόλα και θα προσθέσω και τη φλούδα του λεμονιού. Θα βάλουμε το γάλα να κάψει και λίγο πριν αρχίσει να βράζει το κατεβάζουμε. Το αφήνουμε μαζί με το λεμόνι 10 λεπτά για να δώσει το λεμόνι το άρωμά του. Θα ρίξω τα αυγά σε ένα μπολ. Θα προσθέσω τη ζάχαρη και το corn flour. Εγώ το ξέρω νησαστέ. Θα τα χτυπήσουμε έως όπου λιώσει η ζάχαρη. Δεν χρειαζόμαστε μίξερ. Με το σύρμα. Η ζάχαρη δεν ακούγεται άλλο, να κάνει κράτς κράτς, άρα έχει λιώσει. Θα αφαιρέσω από το ζεστό γάλα τη φλούδα του λεμονιού. Το ακόμη ζεστό γάλα δεν καίει πλέον πολύ. Θα το ρίξω λίγο στα αυγά και τη ζάχαρη. Λίγο να μην σβολιάσει το corn flour. Τι απλά πράγματα σας φτιάχνω. Πάρα πολύ ωραία. Θα ξαναρίξω το μείγμα πίσω στην κατσαρόλα. Θα βάλουμε την κρέμα στη φωτιά σε χαμηλή ένταση και θα την αφήσουμε να πάρει μία βράση για 3-4 λεπτά ανακατεύοντας συνέχεια με ξύλινη κουτάλα. Προσοχή, αρπάζει γρήγορα. Λοιπόν, άρχισε να πίζει. Τώρα προσοχή, χαμηλώνουμε τη φωτιά και την αφήνουμε για 3-4 λεπτά. Κατεβάζω. Όπως είναι ζεστή η κρέμα, θα προσθέσω το χυμό πορτοκαλιού ανακατεύοντας. Λίγο να αφομοιωθεί. Θα ρίξω μέσα και το ξύσμα του πορτοκαλιού τώρα. Μοσχομύρισε το ξύσμα του πορτοκαλιού. Έτοιμη η κρέμα. Τη σκεπάζουμε με μεμβράνη να εφάπτεται στην κρέμα και την αφήνουμε στην άκρη, ώσπου να την ξαναχρειαστούμε. Και περνάμε στο δεύτερο μέρος της συνταγής που είναι η ζύμη. Για τη ζύμη θα χρειαστούμε αλεύρι, ζάχαρη, αυγά, σπορέλαιο, μπέικιν και εκχύλισμα βανίλιας ή ό,τι άρωμα βανίλιας σας αρέσει. Μέσα στο μπολ θα σπάσουμε τα 2 αυγά. Θα προσθέσουμε το λάδι. Το μπέικιν. Τη ζάχαρη. Και ένα κουταλάκι του γλυκού εκχύλισμα βανίλιας ή ό,τι βανίλια σας αρέσει. Θα τα ανακατέψουμε όλα μαζί. Να αφομοιωθούν τα υλικά. Και αφού έχουν αφομοιωθεί τα υλικά, αρχίζουμε και προσθέτουμε στο μείγμα το αλεύρι. Λίγο, όχι όλο μαζί. Τις αναλογίες των υλικών θα τις βρείτε όπως πάντα στην καρτέλα που θα εμφανιστεί και στην περιγραφή του βίντεο. Το σύρμα εξετέλεσε την αποστολή του. Τώρα θέλει χέρι. Οι δοσολογίες που σας δίνω
είναι μετρημένες στο γραμμάριο. Αν θέλετε να βγει η συνταγή όπως θα τη δείτε, ακολουθήστε ακριβώς τις αναλογίες. Το ζυμάρι είναι έτοιμο όταν δεν κολλάει πλέον στα χέρια. Αν χρειαστεί, ρίχνουμε λίγο αλευράκι ακόμη, ώστε να μην κολλάει άλλο, και θα το μεταφέρουμε στον πάγκο. Θα αλευρώσουμε το πάγκο μας λιγάκι και θα μεταφέρουμε το ζυμάρι στον πάγκο. Αυτή είναι η υφή του. Δεν θέλει πολλά, έτοιμο είναι. Έτσι, δεν κολλάει πλέον. Ένα, δύο, τρία. Αυτά είναι 2 τρίτα, αυτό είναι 1 τρίτο. Θα λαδώσουμε ένα αντικολλητικό χαρτί. Θα πάρουμε το 1 τρίτο από το ζυμάρι και θα το ανοίξουμε. Θα το ανοίξουμε στο μέγεθος της φόρμας. Θα μετρήσουμε τώρα με τη φόρμα και θα το κόψουμε μετά, ό,τι περισσεύει. Σαν να φτάνει. Για να το ελέγξουμε. Ναι, τέλειο. Λοιπόν, θα το βάλουμε τώρα αυτό επάνω και θα το πατήσουμε λιγάκι. Ακριβώς. Έτσι ακριβώς. Αυτά τα αφαιρούμε. Και τα βάζουμε στο υπόλοιπο για να μην πάνε χαμένα. Θα πάρουμε ένα ποτηράκι και θα κάνουμε μία τρύπα εδώ και μία τρύπα εδώ. Έτσι ακριβώς. Και βάζουμε στην άκρη αυτό, θα το χρειαστούμε σε λίγο. Λοιπόν, θα πάρουμε τώρα και το υπόλοιπο ζυμάρι και θα το ανοίξουμε και αυτό λιγάκι. Φτάνει προς το παρόν. Θα πάρουμε τη φόρμα, θα την λαδώσουμε ελαφρώς, μόνο στον πάτο. Θα πάρουμε το ζυμάρι από εδώ και θα το ρίξουμε μέσα στη φόρμα. Πάρουμε ένα ποτήρι και θα συνεχίσουμε να το ανοίγουμε. Με το λάδι που έβαλα ανοίγει πολύ πιο εύκολα. Τώρα θα πάρουμε εδώ και θα σηκώσουμε λιγάκι την άκρη προς τα πάνω. Έτσι λίγο τραβώντας. Η κρέμα έχει κρυώσει εντελώς, σκεπασμένη με μεμβράνη. Θα την ανακατέψουμε λιγάκι να αφρατέψει, αν και αφράτη τη βλέπω. Θα τη ρίξουμε πάνω στη ζύμη. Θα το στρώσουμε λιγάκι, να πάει παντού. Εδώ έχουμε τώρα το καπάκι με τις 2 τρυπούλες. Για ευκολότερη τοποθέτηση θα το τυλίξουμε στη βέργα ανάποδα. Και τώρα θα το αφήσουμε να κυλήσει μέσα. Έτσι ακριβώς όπως το βλέπουμε.
Λοιπόν, θα το εισάξουμε τώρα εδώ λιγάκι. Να πάει ακριβώς στη θέση του, και έτσι. Εδώ. Μια χαρά. Θα πιάσουμε τώρα το πλαϊνό, το κάτω φύλλο, και θα το γυρίσουμε να καλύψουμε το επάνω. Έτσι. Το τσιμπάμε και λίγο εδώ, όπως κάνουμε την πίτα, για να το θωρακίσουμε. Πα. Τι κέντημα είναι πάλι αυτό. Είμαστε έτοιμοι για ψήσιμο. Θα σας πω σε λίγο πόση ώρα ψήθηκε. Όσο ψήνεται το γλυκό, θα κόψουμε ένα ακέρωτο και πλυμμένο πορτοκάλι σε λεπτές στρόγγυλες φέτες. Έτσι. Θα βάλουμε το τηγάνι στη φωτιά και θα του ρίξουμε μέσα λίγη ζάχαρη. Και γύρω στα 50 γραμμάρια, παραπάνω δεν είναι. Θα την αφήσουμε να κάψει. Μόλις αρχίσει η ζάχαρη και λιώνει, θα βάλουμε μέσα τα πορτοκάλια. Δεν θα την αφήσουμε να κάψει πολύ και να αλλάξει χρώμα. Θα τα γυρίσουμε. Έχω χαμηλώσει τη φωτιά και τα αφήνω να σιγοβράσουν για λίγο. Τέλεια. Τα βγάζω. Φτάνει τόσο. Τα αφήνω όπως είναι να κρυώσουν μέσα στο τηγάνι. Ορίστε παρακαλώ. Καυτό. Θα το αφήσουμε με την ησυχία του να κρυώσει και μετά θα συνεχίσουμε όπως είναι μέσα στη φόρμα. Έχει κρυώσει τελείως το γλυκάκι μας. Για πάμε να το μεταφέρουμε τώρα εκεί που θα το σερβίρουμε και να το στολίσουμε και λιγάκι. Οπότε ξεκινώ το στόλισμα. Θα το πασπαλίσω με άχνη. Έχω καλύψει τις δύο τρυπούλες που φαίνεται η κρέμα. Θα του βάλουμε από πάνω και μία φέτα πορτοκάλι καραμελωμένο. Θα του στάξω και λίγη καραμέλα από τα πορτοκάλια. Πω, τι φανταστική κρέμα είναι αυτή. Δεν προλαβαίνω να δοκιμάσω. Μιλάμε για πολλή γεύση. Πολλή γεύση πορτοκαλιού. Δεν περιγράφεται. Για να πάρουμε και λίγο έτσι καραμελωμένο πορτοκάλι.
Τώρα ήρθε και έδεσε. Έκρηξη γεύσεων. Πάρα πολύ ωραία τραγανή ζύμη. Άπεχτη κρέμα. Φτιάξτε την και θα με θυμηθείτε ότι καλύτερο έχω φάει σε πορτοκαλόπιτα. Αυτή είναι αυτοκρατορική. Γεια σας φίλοι μου.